Φίλες και φίλοι, γεια σας. Καλώς ήρθατε σε νέο επεισόδιο Γυρίζοντας. Σήμερα είμαστε στην ορεινή Αρκαδία και θα ξεναγηθούμε στα Άνω Δολιανά και στην Καστάνιτσα. Καλή σας απόλαυση. Τώρα είμαστε λίγο πριν μπούμε στην Καστάνιτσα. Μου ζήτησε να ξεκουραστεί λίγο σε αυτό εδώ το ονειρικό τοπίο που δίνει και τις πληροφορίες για τη φύση που θα συναντήσουμε εδώ στο χωριό. Δεν θα τον κάνω, ήθελε να ξεκουραστεί, οπότε έχουμε κάτσει να ξαποστάσουμε σε αυτό το ξύλινο περίπτερο μέσα στα πλατάνια και μέσα σε μια υπέροχη φύση που βγάζει τέτοιες μυρωδιές που πραγματικά μακάρι να μπορούσατε να τις μυρίσετε μέσα από την κάμερα. Και όμως ήταν καλή επιλογή. Να σταματήσουμε να ξεκουραστείς. Όταν είμαι κουρασμένος, πρέπει να πεις ότι είμαι και πολύ καλός οδηγός. Ένας εξαιρετικός οδηγός που σας εύχομαι να μην τύχει ποτέ να τον χρειαστείτε να πάτε παρέα. Συνεχίζουμε, μπαίνουμε μέσα στο χωριό της Καστάνιτσας. Καλώς ήρθατε, μας λέει, στην Καστάνιτσα. Καούρ εκάνατε. Στα τσακώνικα όμως μας μιλάνε, αλλά εμείς ξέρουμε. Πάμε μέσα στο χωριό να μαγευτείτε. Ακολουθήστε. Βρισκόμαστε στην Καστάνιτσα, ένα ορεινό χωριό της Αρκαδίας, ένα τσακώνικο χωριό, όπως τα είδατε και στην επιγραφή που μας καλωσόριζε. Πίσω μου ακριβώς είναι ο Ιερός Ναός Μεταμορφώσεως του Σωτήρος. Έχει χτιστεί το 1780 και δόθηκε άδεια από τον Αγά της Τρίπολης γιατί του φέρθηκαν πάρα πολύ καλά εδώ στο χωριό και τον φιλοξένησαν άψογα. Το 1810, με χρήματα του Ηλία Μάνεση, αξιωματούχου της Μεγάλης Εκατερίνης και μέλος της φιλικής εταιρείας, έδωσε εντολή λοιπόν στην Οδυσσό και χτίστηκε το ξύλινο τέμπλο που υπάρχει μέσα και διασώζεται μέχρι και τις μέρες μας. Όμως σε αυτήν εδώ γύρω την πλατεία υπάρχει και ο πύργος του οπλαρχηγού Καψαμπέλη. Είναι ακριβώς εκεί απέναντι που θα το δείτε σε πολύ λίγο. Αυτή η πλατεία λοιπόν πήρε το όνομα του οπλαρχηγού Καψαμπέλη.
Πίσω μου είναι το κέντρο ενημέρωσης Καστάνιτσας. Αυτό το κτίριο που βλέπετε είναι το παλιό δημοτικό σχολείο. Χτίστηκε το 1872 και έκλεισε το 1992. Μετέπειτα έγινε το κέντρο ενημέρωσης Καστάνιτσας, όπου μπορείτε να δείτε την ενημέρωση για το φυσικό περιβάλλον του Πάρνονα αλλά και του συγκεκριμένου χωριού, όπως και πολλά παραδοσιακά επαγγέλματα. Σήμερα όμως δυστυχώς ήταν κλειστό και δεν μπορέσαμε να σας δείξουμε το τι υπάρχει μέσα. Όμως εσείς θα είστε πιο τυχεροί από εμάς και σίγουρα θα πρέπει να μπείτε μέσα και να απολαύσετε αυτό το κέντρο ενημέρωσης εδώ στην Καστάνιτσα. Στο βλέπεις το χωριό? Υπέροχο είναι, άνθρωπος δεν βλέπω. Ναι, αυτό είναι λίγο περίεργο, δεν έχουμε δει κανέναν. Αλλά από άποψη της ομορφιάς είναι εκπληκτικό. Πάρα πολύ ωραίο. Αντέχεις να πάμε μέχρι τον πύργο του Καψαμπέλη? Εσύ είσαι ο τραυματίας. Εγώ, αλλά τώρα θα δεις που θα φτάσουμε. Για πάμε. Πάμε. Το έχει η μοίρα μου να περπατάω στις ανηφοριές. Χάθηκε βρε Καψαμπέλη να φτάνεις με το αυτοκίνητο εδώ πέρα. Τι είναι αυτό το πράγμα? Βρισκόμαστε στο πιο ψηλό σημείο της Καστάνιτσας, στον πύργο του Καψαμπέλη. Αυτός εδώ ο πύργος χτίστηκε στα βυζαντινά χρόνια, τον 14ο αιώνα. Μετέπειτα στην τουρκοκρατία έχει προστατεύσει αμέτρητες φορές το χωριό από επιθέσεις Τούρκων. Εδώ ο Καψαμπέλης, ο ήρωας και ο πλαρχηγός του χωριού, προστάτευσε μέσα από αυτά τα τείχη και αυτός αμέτρητες φορές το χωριό. Έτσι λοιπόν, γι' αυτό ονομάστηκε ο πύργος του Καψαμπέλη. Αυτός όμως ο πύργος γκρεμίστηκε το 1948 στον εμφύλιο πόλεμο και έτσι έμειναν αυτά τα ερείπια εδώ και η ελληνική μας σημαία, η οποία καμαρώνει ψηλά μέσα στις πλαγιές του Πάρνου. Φεύγοντας από την Καστάνιτσα και πηγαίνοντας προς άλλους προορισμούς, σταματάς σε μια πλατεία. Είναι φτιαγμένη το 2006 και είναι αφιερωμένη στον ήρωα καταδρομέα Σωτήρη Κουρούνη, που έχασε τη ζωή του το 1974 στην Κύπρο. Αλλά εδώ στα Δολιανά αυτό το μπαρμπέρικο δεν υπάρχει. Μιλάμε παν πάλαιο, πιο παλιό και από εμένα. Στα Άνω Δολιανά και τι δεν έχει. Ωραίο φαγητό, ωραία περιοχή. Εδώ υπάρχει και η Κινησέπ 5 φίλοι, που μόλις έρθετε εδώ στα Άνω Δολιανά δεν φαντάζεστε τι δραστηριότητες έχουν δημιουργήσει εδώ στο χωριό,
Τι τοξοβολίες, τι περπατήματα μέσα στα μονοπάτια, τα πάντα. Σταματήστε στον ηρολόγιο και εκεί θα σας τα πούνε όλα. Ζητήστε το Γιώργο Σαρώνη. Εδώ βρισκόμαστε σε 1050 μέτρα υψόμετρο. Και τα Δολιανά, να ξέρετε, τα Άνω Δολιανά είναι ένας παραδοσιακός οικισμός. Λένε ότι η ονομασία εδώ της περιοχής έχει σλάβικες ρίζες. Ντόλινα σημαίνει κοιλάδα. Ντολιανέ σημαίνει οι άνθρωποι της κοιλάδας. Αν θυμάστε και με το επεισόδιο της Τεμνίτσας, και εκεί λέγανε ότι προέρχεται από τη σλάβικη γλώσσα. Όχι για να δείτε ποιος περπατάει. Εγώ πηγαίνω με τα πόδια, διότι είμαι αθλητικός τύπος, και ο Άρης από πίσω ακολουθεί με το αυτοκίνητο, το οποίο πρέπει να έχει πάρει χαμπάρι και έχει κάνει λίγα βήματα πίσω με το τουτού. Εμφανίζεται, νάτος, δείτε τον, ο αθλητικός. Εδώ βρισκόμαστε στην οικία Χριστοφίλη. Όμως σήμερα είναι το Λαογραφικό Μουσείο των Άνω Δολιανών. Γνωστό όμως σε όλους ως το ταμπούρι του Νικηταρά. Εδώ, σε αυτό το σπίτι, ταμπουρώθηκε ο Νικηταράς και στη μάχη των Δολιανών μπόρεσε και κέρδισε τους Τούρκους. Έτσι δεν πήρε τυχαία το όνομα του Τουρκοφάγου. Γύρω ακριβώς από αυτό το ταμπούρι, υπάρχουν και άλλα σπίτια που έχουν διασωθεί από την τουρκοκρατία, όπου αντίστοιχοι ήρωες ήταν μέσα και κρυβόντουσαν ώστε να ευνηδιάσουν τους Τούρκους. Βρισκόμαστε σε ένα μαγικό σημείο, στον Άη Γιάννη. Αν με ρωτήσετε τι περιμένω εγώ εδώ, θα ήθελα να περάσει ένα φρέντο εσπρέσο, διότι η καφετέρια του χωριού είναι κλειστή. Όμως, για να σοβαρευτούμε, σε αυτό εδώ ακριβώς το σημείο, ο Νικηταράς με τα παλικάρια του, 2 μέρες πριν από τη μάχη των Δολιανών, είχαν κάτσει εδώ για να αναπαυθούν, ερχόμενοι από ένα στρατόπεδο και πηγαίνοντας για να πάρουν πυρομαχικά. Όμως, στις 18 Μαΐου, βλέποντας τους Τούρκους να μπαίνουν στο χωριό των Άνω Δολιανών, σηκώθηκαν ο Νικηταράς και τα παλικάρια του και κυνήγησαν τους Τούρκους από το χωριό. Και δεν νομίζω να υπάρχει ωραιότερο σημείο για να κλείσουμε αυτό το επεισόδιο. Αυτό το επεισόδιο που γυρίσαμε παρέα στα Άνω Δολιανά και στην Καστάνιτσα. Εάν σας άρεσε το βίντεο, κάντε ένα like, κάντε μια εγγραφή στο κανάλι μου, χτυπήστε και το καμπανάκι να έρχονται οι ενημερώσεις για τα καινούργια βίντεο και αν θέλετε αφήστε και σχόλια για να μας πείτε τις δικές σας εντυπώσεις από αυτά τα χωριά που γυρίσαμε ή να μας δώσετε δικές σας προτάσεις για να κάνουμε νέα επεισόδια. Σας ευχαριστώ που και πάλι μείνατε μαζί μας σε αυτό το επεισόδιο και μέχρι το επόμενο γυρίζοντας να είστε γεροί και αισιόδοξοι.